Ο τόπος μας σήμερα είναι οι 5 βρύσες του νομού Θεσσαλονίκης. Λίγα χιλιόμετρα, 30 στον αριθμό, από την πρωτεύουσα της Μακεδονίας μας. Σήμερα θα γνωρίσουμε έναν αγιότοπο πλησίον του Λαγκαδά και του ορεινού όγκου του Βερτίσκου. Το διπορικό μας ξεκινάει. Καλημέρα πάτερ μου, την ευλογία σου. Κυρίω. Καλώς ήρθες. Είναι μεγάλη μου χαρά και αισθάνομαι πολύ όμορφα γιατί ένας πρεσβύτερος γέροντας, παραδειγματικός ιερέας της Ορθοδοξίας, μέσα σε αυτόν τον καιρό, θα έλεγα έτσι τον καλοκαιρινό, το θερμό, μου έκανε τη μεγάλη χαρά, την τιμή, να με εξιστορήσει, να σας εξιστορήσουμε την ιστορία αυτού του αγιότοπου που λέγεται 5 βρύσες. Πάτερ Παύλο, ποια είναι η ιστορία του χωριού? 1922 ήρθαν οι πρώτοι κάτοικοι στο Παλιοχώρι. Το Παλιοχώρι από εδώ έχει 5 χιλιόμετρα. Εκεί μέσα στα βουνά ζούσαν και οι Τούρκοι. Φεύγοντας οι Τούρκοι, τα πήραν τα σπίτια οι Έλληνες και κατοίκησαν και εκεί. Και την Παναγία τη βάλανε εκεί, το τουρκικό τζαμί το μετατρέψαν σε εκκλησία. 1937-38 έρχονται εδώ στις 5 βρύσες οι κάτοικοι, έξυπνοι το χωριό, οι άντρες. Αφού μάθανε η Ασουνίδης Πόντιος ήταν υπουργός Βορείου Ελλάδος, κάθε εβδομάδα τον πήγαιναν φρέσκο ψωμί, ζυμωτό, τυρί, βούτυρο, αυγά, πίτες, κάθε εβδομάδα. 5 άντρες, πότε 3, πότε 2, ένας ποτέ. Και παρακάλεσαν τον Ιασουνίδη να στείλει μηχανικούς να χαράξουν το νέο χωριό εδώ. Το έκανε ο Ιασουνίδης και αυτό το χωριό έχει σχέδιο πόλεως. 37-38 ήρθαν εδώ. Πρώτη εκκλησία που χτίσανε ήταν μια μικρούλα εκκλησία στυλ αποθήκης. Όπως είναι μια αποθήκη, έτσι ακριβώς ήταν, μόνο διέγραφε που είχε ένα σταυρό. 1971 έρχομαι εγώ εδώ, στο χωριό. 9 Σεπτεμβρίου παρουσιάστηκα και σαν εφημέριος αλλά και σαν δάσκαλος στο χωριό. Ανέλαβα υπηρεσία στο σχολείο καθώς και στην εκκλησία. Κάναμε την πρώτη λειτουργία στην παλιά εκκλησία. Ένα σκαλί κάτω από το έδαφος που τα νερά βγάζοντας έξω φεύγαν μέσα. Το 1971 14 Σεπτεμβρίου, μετά από τη λειτουργία του Τιμίου Σταυρού, παρακάλεσα εκεί τους νεαρούς της ενορίας, ο Ανέστης και τα ξαδέρφια του, πήραν το σταυρό και τον πήγαν, τον υψώσανε πάνω για να ευλογεί το χωριό. Σταυρός ίσον Χριστός και ο Χριστός ίσον Σταυρός. Δεν έχει διαφορά. Όπου Σταυρός, εκεί ο Χριστός. Όπου Χριστός, εκεί Σταυρός. Ήψαμε το Σταυρό εκεί και όταν το είδα πολύ χάρηκα γιατί από εκεί ευλογείται όλο το χωριό.
21 το μηνός χαιρετονήθηκα στη Θεσσαλονίκη διάκονος. 21 το μηνός ανεβήκαμε στην παλιά εκκλησία πάνω όλοι οι χωριανοί και εγώ. Κάναμε αγιασμό, παράκληση στην Παναγία και γκρεμίσαμε την παλιά εκκλησία. 22 το μηνός βάλαμε μπρος για τη νέα εκκλησία, 1971. Σε ένα χρόνο τη σκεπάσαμε. Δουλέψανε, βοηθήσαν πάρα πολλοί χωριανοί και καλοί τεχνίτες από το Σοχό, κύριος Περδικόπουλος, αξέχαστος Αθανάσιος. Από εκεί και πέρα όλοι οι χωριανοί ήταν στο πλευρό. Όλοι οι χωριανοί, πάτερ μου, ήρθανε από ένα τόπο, από τον Πόντο. Όλοι από τον Πόντο, από τη Τσιμερά. Ένα χωριό που λεγόταν Τσιμερά. Τσιμερά είναι και το διπλανό χωριό, το Πολυδέντρα από εκεί. 5 βρύσεις από το ίδιο χωριό είναι. Ποια χρονολογία? 1922. Φύγαν. Περίπου πόσοι κάτοικοι, υπάρχουν στοιχεία? Στο Παλαιοχώρι ήταν 35 οικογένειες. 35 οικογένειες Τούρκοι ήταν. Πήγαν οι Τούρκοι, τα πήραν τα σπίτια οι Έλληνες. Και οι άλλοι, οι μισοί, πήγαν στο Πολυδέντε, Τσιμερίτες. Και πολλοί από τους Τσιμερίτες πήγαν και Σταυρούπολη. Τι ήταν αυτό που περισσότερο κουβαλήσαν, πήραν μαζί τους από την πατρίδα, όπως έλεγαν τότε οι πρόσφυγες, οι τσιμεριώτες? Τα πρώτα που πέρανε τα μανουάλια από την εκκλησία, την Παναγία από την εκκλησία, τις εικόνες, δεν τις άρπαζε ένας και ο άλλος, αλλά οι ιερείς τα δίνανε στους χριστιανούς και οι χριστιανοί τα μετέφεραν. Μαζί και οι ιερείς, οι 3 ιερείς, πατήρ Ανανίας, πατήρ Ιγνάτιος και πατήρ Γεώργιος, 3 ιερείς. Εδώ φυλάσσεται ποια εικόνα? Εδώ ποια φέραν με μεγάλη ευλάβεια από την πατρίδα οι πρόσφυγες? Η Παναγία η Χρυσοκέφαλος, η οποία ήταν τόσο παλιά που και εγώ όταν την είδα δεν πολύ τη φέρανε και τη βάλανε στην εκκλησία, όχι με ευλάβεια κάπου να φαίνεται, αλλά τη βάλαμε στη στίβα των εικόνων. Έτσι τα βρήκα κι εγώ. Πέραν τις εικόνες, τα μανουάλια, τα ξεπτέρια που είναι μέσα, είναι από τον Πόντο. Ο Σταυρός που είναι μέσα, ευλογίες από τον Πόντο. Και μερικές εικόνες, όπως η γέννηση, από τον Πόντο.
Πάτερ μου, ο ναός πότε εορτάζει? 8 Σεπτεμβρίου, γέννηση της Θεοτόκου. Αυτή την γέννηση Θεοτόκου τη φέρανε από την Τσιμερά. Στο Παλαιοχώρι πρώτα και μετά εδώ στις Πέντε Βρύσσες. Και από τότε γιορτάζεται. Εδώ φυλάσσεται και η θαυματουργή εικόνα της Παναγίας της Πεντεβρυσιώτισσας, αυτή την οποία έχουμε εδώ μπροστά μας και με ευλάβεια προσκυνά χιλιάδες κόσμος, και εμείς έχουμε την τιμή, ιδιαίτερα εγώ, να είμαι σήμερα ταπεινά εδώ δίπλα στην εικόνα αυτή τη θαυματουργή. Η εικόνα τη φέρανε τότε τσιμερίτες στο Παλαιοχώρι και από το Παλαιοχώρι εδώ, Πέντε Βρύσσες. Την ημέρα Ζωδόχ Πηγής λειτουργήσα για πρώτη φορά και δεν έφυγε κανένας από τους εκκλησιαζομένους. Όλοι περίμεναν στην πόρτα της εκκλησίας. Να και εγώ βγήκα, γιατί περιμένετε εδώ, πώς δεν φύγατε? Σήμερα, Πάτερ, έγιναν τα εγγένεια στραπεζούντας του Πόντου της Παναγίας και γι' αυτό δεν φεύγουμε. Συζητάμε ποια είναι αυτή, δεν ξέρω να με πούν. Το οποίο έμαθα αργότερα το ιστορικό. Η εικόνα της Παναγίας είναι πάρα πολύ θαυματουργή, πολλά θαύματα άπειρα, τα οποία τα περισσότερα τα είδα ολοζώντανα. Άνθρωποι δαιμονισμένοι γίνανε καλά. Άνθρωποι που δεν έφεραν παιδιά, φέραν παιδιά στον κόσμο. Πολλά θαύματα. Δεν μπορεί κανείς να τα περιγράψει όλα. Και όλα τα έκανε η Παναγία. Και εσύ που ακούς, χριστιανέ, ζήτησε τη βοήθειά της και θα την έχεις. Γιατί η Παναγία δεν σταμάτησε ποτέ να κάνει τα θαύματά της σε όλους και σε αυτούς που τη ζητούν. Προσφέρει και λύνει το πρόβλημα της αιτήσεως το κάθε πιστού. Η Παναγία γλυκοφιλούσα ήρθε από τον Ιερό Ναό του Αρχαγγέλου Μιχαήλ της Σύλλης Εικονίου Μικράς Ασίας. Αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό, κάτι πολύ, θα έλεγα, ενδυναμωτικό. Πάτερ μου, στη Σύλλη υπήρχε αυτή στην πατρίδα η εικόνα. Πώς έφτασε εδώ στον Ιερό Ναό της Γεννήσεως Θεοτόκου στους Πέντε Βρύσσες? Στη Σύλλη μία κοπέλα 16 χρονών πήρε αυτή την εικόνα, εκείνη και αυτή εδώ, στην αγκαλιά της και τα έφερε στην Ελλάδα και συγκεκριμένα στη Θεσσαλονίκη. Στα γυράματά της, τις τρεις εικόνες, τις έδωσε στο γιο της, αστυνομικός, να τις πας στις Πέντε Βρύσσες. Εκεί φυλάστηκε μια άλλη εικόνα της Παναγίας και αυτές να είναι μαζί. Και τις έφερε στις Πέντε Βρύσσες. 1, 2, 3. Αυτή εδώ η εικόνα είναι από τη Βόρεια Θράκη, Ανατολική Ρωμυλία. Βόρεια Θράκη, Ανατολική Ρωμυλία. Την έφερε ένας παππούς. Από το νομό Εδέσης.
Λέγομαι Γιώργος. Η εικόνα είναι από την Ανατολική Ιερομιλία. Παναγία η Ελεούσα. Υπήρχε και μοναστήρι Παναγίας Ελεούσας. Περισσότερα μη με ρωτάς. Κράτησε τον όπως κρατάς και τις άλλες εικόνες και αυτή διαφύλαξε την για να βοηθάει τον κόσμο. Πραγματικά νιώθω ιδιαίτερα συγκινημένος, γιατί αυτά όλα τα οποία αναφέρει ο πρεσβύτερος, ο δάσκαλος, ο ταπεινός ιερέας πατέρας Παύλος είναι και τα ιερά και όσια του ελληνισμού, της πατρίδας μας, της Ορθοδοξίας. Πάτερ μου, να πάμε να γνωρίσουμε και τα εκκλησάκια ή μέσα στην εκκλησία ή στον αύλιο χώρο ή έξω λίγο από το χωριό. Και γύρω από την εκκλησία και έξω από το χωριό. Γύρω από το χωριό υπάρχουν εκκλησάκια, που τα εκκλησάκια σύμφωνα με την εντολή του Αγίου Σπυρίδωνος, του Μητροπολίτη Λαγκαδά Σπυρίδωνος, το λέμε Αγίου γιατί ήταν πράγματι Άγιος άνθρωπος. Έλεγε, βάλε τα εκκλησάκια αυτά που βάζεις πάνω το σταυρό που έβαλες γύρω από το χωριό, είναι οι πολεμίστρες που μέσα κατοικούν οι Άγιοι και πολεμούν τους δαίμονες, να φυλάτουν το χωριό από τις συμφορές και από τις δυσκολίες που υπάρχουν. Πάτερ μου, εδώ ποιο παρεκκλήσι είναι. Βλέπω πολλές εικόνες Αγίων. Και ποιο ήταν το σκεπτικό να κάνετε αυτό το παρεκκλήσι μέσα στον Ιερό Ναό Γεννήσεως της Θεοτόκου? Το παρεκκλήσι αυτό ονομάζεται Αγία Κυριακή. Αγία Κυριακή είναι Δευτέρα προστάτηδα της ενορίας, Δευτέρα Αγία. Πρώτα είναι η Παναγία Γέννηση Θεοτόκου και μετά είναι Αγία Κυριακή. Αγία Κυριακή. Όταν ήρθα το 1971, την ημέρα της Αγίας Κυριακής λειτουργήσα και δεν ήταν ούτε ένας. Ούτε ένας. Και όταν σχόλησε, όταν τελείωσα δηλαδή, ρώτησα γιατί δεν ήρθαν. Όλοι ήταν στα σπίτια αμπαρωμένοι και έλεγαν φοβού να φοβάσαι το άψιμο, η φωτιά της Κυριακής. Τι είναι αυτό? Αγία Κυριακή την ημέρα της εορτής πήγαιναν στο χωράφι. Έπεσε μια χρονιά κεραυνός μπροστά στα βόδια, δεν πάθαν τίποτε, μόνο τρομάξανε. Τα πήρε ο Ζεβολάτης και έφυγε, Αριστίδης. Δεύτερη χρονιά πέφτει κεραυνός της Αγίας Κυριακής και καίει, σκοτώνει ένα βόδι, το Αναστασίου. Τρίτη χρονιά πέφτει κεραυνός της Αγίας Κυριακής και σκοτώνει ένα παιδάκι. Από τότε φόβος την ημέρα της Αγίας Κυριακής, κλεισμένοι στα σπίτια, φοβού το άψιμο της Κυριακής. 71 έρθα κι εγώ. Αγία Κυριακή. Τα άκουσα από τους κατοίκους, γνώρισα την ιστορία της, γνώρισα το φόβο της, γνώρισα τα θαύματά της. Ο Δεσπότης Λαγκαδά Σπυρίδων, ήμασταν 45 ενορίες, έβαλε 45 Αγίους σε λαχείο και κάθε ένας τραβούσαμε από ένα χαρτί, από ένα κλήρο. Τράβηξα ένα κλήρο κι εγώ και έτυχε Αγία Κυριακή και φώναξε ο Σπυρίδων,
Δευτέρα Αγία Πολιούχος της Ενορίας. Και από τότε είναι Πολιούχος της Ενορίας Αγία Κυριακή. Την ημέρα της τώρα, σαν Δευτέρα Αγία, την εορτάζουμε, πανηγυρίζουμε, τελούμε τον εσπερινό της, κάνουμε την πυροφορά της γύρω από την Εκκλησία, μιλούμε για το ιστορικό της και την παρακαλούμε να βοηθάει τους ενερούτες και όλο τον κόσμο. Το παρεκκλήσι είναι αγιογραφημένο, Το παρακλήσι... με μορφές Αγίων της Ορθοδοξίας. Λοιπόν, αυτή η σκέψη, κάποτε που κοιμόμουν, μου ήρθε η σκέψη αυτή να κάνω ένα παρακλήσι, να βάλω τις νεομάρτυρες, τις γυναίκες, με συγκίνηση η ιστορία τους. Οι νεομάρτυρες γυναίκες ήταν αυτές οι οποίες θυσιάστηκαν για τον Χριστό και την Ελλάδα. Για τον Χριστό και την Ελλάδα. Ελλάδα γιατί πολλοί νέοι γεννόταν μουσουλμάνοι. Για να πάρουν οι μουσουλμάνοι έναν χριστιανό στη δουλειά έπρεπε να είναι μουσουλμάνος. Και γι' αυτό μαρτύρησαν οι νεομάρτυρες, χριστομάρτυρες, οι οποίες είναι εδώ οι γυναίκες. Οι πρώτες που έβαλα ήταν αυτές. Και γράφω βιβλίο που έχει την κάθε μία το όνομά της, το ιστορικό της και η βοήθεια στον Χριστό και στην Ελλάδα. Μετά έβαλα τους οσίους. Δεν μπορούσα να μην βάλω τους οσίους. Είναι ο τρίτος τόμος που κάθε όσιο έγραψα τη ζωή του σε 3 τόμους και όλοι αυτοί οι όσοι είναι γραμμένοι μέσα στους 3 τόμους και έχουν την εποχή τους καθένας. Γιατί ο πρώτος άνθρωπος που έκανε το σταυρό του πάνω στη γη είναι η Παναγία. Όταν την είδε έγκυο ο Ιωσήφ φώναξε «Τι είναι αυτό, από ποιον είναι αυτό?» Η Παναγία φώναξε «Ιωσήφ, βάζω μάρτυρες στον Τριαδικό Θεό, Πατήρ, Υιός, Άγιο Πνεύμα. Το παιδί που έχω στην κοιλιά μου είναι δια Πνεύματος Αγίου. Βάζω μάρτυρες στους Αρχαγγέλους, Μιχαήλ, Γαβριήλ, Ραφαήλ και όλους τους αγγέλους». Ο Ιωσήφ πίστηκε. Άλλοι που έκαναν το σταυρό τους και τους έχουμε πάντα υπόδειγμα του σταυρού, του καλού σταυρού. Είναι οι μάρτυρες. Ο Άγιος Γεώργιος, όταν το συνέλαβαν, έκανε το σταυρό του πρώτα στο σώμα του να αντέξει στους πόνους, στο μαρτύριο, και δεύτερο στο στόμα του να μην πει κακά λόγια, όπως λέμε κουτσάνες. Το ίδιο και Άγιος Δημήτριος και όλοι οι μάρτυρες. Άλλοι μερίδα που έκαναν το σταυρό τους καλά, ορθόδοξα, είναι οι Όσοι, αυτούς έβαλα μέσα. Οι Όσοι, Αντώνιος, ο καθηγητής της ερήμου, όταν ερχόταν ένας δαιμονισμένος να το διαβάσει, έφτιανε το σταυρό του στο σώμα του να αντέξει στην ορθοστασία
ώρες, 10, 12, 20 ώρες διάβαζε μέχρι που να του κάνει καλά. Σκεφτείτε τι μαρτύριο. Και μετά σταύρωνε το στόμα του να μπει λόγια του Χριστού. Γιατί δεν υπήρχαν βιβλία να διαβάζουν. Εμείς έχουμε βιβλία, αυτοί δεν είχαν. Τα λόγια που θα πει να είναι αρεστά στο Θεό για να κάνει το θαύμα. Και εμείς έχουμε, όπως είπα, παράδειγμα την Παναγία, τους μάρτυρες και τους όσιους. Πατέρα Παύλο, βρισκόμαστε στο Ιερό Παρεκκλήσιο του Αγίου Γεωργίου και του Αγίου Παύλου. Ποιος είναι ο συμβολισμός τους? Όταν ήρθα ήταν ένα παρακλησάκι μικρό Αγίου Γεωργίου και έτσι έβαλα το Άγιο Γεώργιο και αργότερα τον Απόστολο των Εθνών Παύλο και είναι παρακλήση Αγίου Γεωργίου και Αποστόλου Παύλου. Απόστολος Παύλος πέρασε από την περιοχή μας, γι' αυτό μπροστά έχει την εικόνα σε μάρμαρο του Αποστόλου Παύλου που βλέπει προς το χωριό και από την πάνω πλευρά έχει τον Άγιο Γεώργιο και αυτή σε μαρμάρινη εικόνα για να βοηθάει το χωριό και όλο τον κόσμο. Πάτερ μου, βρισκόμαστε σε ένα ξεχωριστό παρεκκλήσιο των Αγίων Ανδρέα και Ιωάννου. Ποιο είναι το ιστορικό του? Τα δύο παιδιά, Ανδρέας και Ιωάννης, μπροστά στην αυλή της Εκκλησίας, σκοτώθηκαν από πυρά του εμφυλίου πολέμου. Και για να τα θυμόμαστε ήταν να κτίσουμε κάποιο μνημείο, αλλά πίσω από την εκκλησία μνημείο δεν πάει. Και βάλαμε πίσω από την εκκλησία ένα παρακλήσι του Αγίου Ιωάννου του Προδρόμου και του Αγίου Ανδρέα του Πορτοκλήτου. Και κάθε χρόνο 29 του μηνός, μόλις κουράσει η εκκλησία, ερχόμαστε εδώ, κάνουμε την απόλυση, μοιράζουμε το αντίδωρο και φεύγει ο κόσμος. Αυτό γίνεται κάθε χρόνο σε τιμή, να τιμήσουμε τον Άγιο Ιωάννη και τον Άγιο Ανδρέα, τον Πορτόκλητο.
Τα έξοδα του παρακλησίου τα ανέλαβαν οι δύο μητέρες, η Αθηνά και η Κυριακή. Αθηνά μάνα του Ιωάννη και Κυριακή μάνα του Ανδρέα. Τα πλήρωσαν οι ίδιες οι μάνες για να εκπληρωθεί κατά κάποιο τρόπο η αγωνία για τα παιδιά τους, που όταν έγινε το παρακλήσι πάντα τις μνημονεύαμε όταν ζούσαν υπέρ υγείας όλες τις οικογένειες. Και τώρα τους μνημονεύουμε στους και κοιμημένους, γιατί έχουν κοιμηθεί, έχουν αποθάνει. Πάτερ μου, αυτό το παρεκκλήσι έχει ένα ιδιαίτερο, θα έλεγα, οικοδομικό σχεδιασμό. Ποιο είναι και τι συμβολίζει? Μέσα έχω βάλει το σταυρό και όταν πήγα στα Ιεροσόλυμα και είδα το σταυρό, είναι ίδιος ο σταυρός με τα Ιεροσόλυμα. Μέσα ο σταυρός. Το πηγάτο Ιακώβ είναι εδώ. Το κατασκεύασα χωρίς να δω. Όταν πήγα και το είδα, είναι το ίδιο. Γι' αυτό από την μια πλευρά έχω το Χριστό και από την άλλη τη Σαμαρίτισσα. Έγινε η συνάντηση στο πηγάτο Ιακώβ. Σήμερα υπάρχει περίλαμπρος ναός στο πηγάτο Ιακώβ, εκεί που συναντήθηκε ο Χριστός και η Σαμαρίτιδα. Γι' αυτό έχω και εδώ το Χριστό και τη Σαμαρίτισσα απέναντι. Έτσι είναι ακριβώς και στα Ιεροσόλυμα. Θα μπορούσαμε να πούμε όμως τι συμβολίζει και η Σαμαρίτισσα, η καλή Σαμαρίτισσα, και πόσο είναι αναγκαίο σήμερα σε αυτές τις κάποιες φορές απάνθρωπες καταστάσεις που ζει ο πλανήτης και η πατρίδα μας. Σαμαρίτισσα ήταν αγράμματη, απλή γυναίκα του λαού. Την απεκάλυψε ο Χριστός, 5 άντρες πήρες, παράνομα, και αυτόν που έκυσε είναι παράνομος. Και αυτή τρόμαξε. Και εκεί κατάλαβε ότι είναι ο Χριστός, μήπως είσαι ο Μεσσίας. Αφού είσαι ο Μεσσίας, πες μου ξεκάθαρα, πού κατοικεί ο Θεός, πάνω στο βουνό του Γαριζίν ή στο βουνό ή στο ναό του Σολομώντα, πού κατοικεί ο Θεός? Και ο Χριστός είπε, ο Θεός είναι πνεύμα και πνίγει παντού και το πνεύμα βρίσκεται παντού. Ο Χριστός είναι πανταχού παρών και τα πάντα πληρών. Αμήν. Η ζέστη είναι αφόρητη, πάτερ μου, όμως η πίστη είναι πραγματικά μια δροσιά ψυχής. Αυτή δίνει δύναμη και κουράγιο στον πρεσβύτερο πατέρα Παύλο και φυσικά και σε μένα τον ίδιο. Πατέρα Παύλο, εδώ βλέπω μια εικονογραφία, μια κατασκευή, θα έλεγα ολοζώντανη, της Ιεράς Μονής Παναγίας Σουμελά του Πόντου. Τι σας θυμίζει? Και κάνατε αυτό το παρεκκλήσι. Ναι. Ήμουν σε ξενοδοχείο του Πόντου και έγραφε ξενοδοχείο Σουμελά.
Και με κίνησε την περιέργεια, τι θέλουν οι Τούρκοι με τη Σουμελά. Μία τη νύχτα, κοιμόταν όλοι, σηκώνομαι. Παίρνω το κινητό, γυρίζω όλο το ξενοδοχείο και βλέπω ακριβώς την ίδια εικόνα. Τη βγάζω φωτογραφία, λέω οι Τούρκοι κάνανε την Παναγία Σουμελά, εμείς οι Έλληνες δεν πρέπει να την κάνουμε στην εκκλησία, την Παναγία Σουμελά, και την έβαλα εδώ, στην πρώτη όψη της εκκλησίας. Και με θυμίζει πάντα την Παναγία Σουμελά τραπεζούντος του Πόντο. Οι Τούρκοι την εκτίμησαν, εμείς οι Έλληνες με την εκτιμήσουμε και την έβαλα εδώ. Και την εικόνα την έχουμε πιο πάνω, στον πρόνομο. Είναι πολλά τα παρεκκλήσια που έκανες. Να συνεχίσουμε, πάτερ μου, να γνωρίσουμε και τα υπόλοιπα. Ναι. Να πάμε. Ελάτε, πάμε. Παρεκκλήσεων Αναστάσεως του Χριστού και Παναγίας. Πάτερ μου, ακόμα ένα εκκλησάτι. Αυτό το έκλεισαν έναν τρόινο από το Καβαλάρι. Ηθεοπίστηκε Γεώργιος για τους γονείς τους, Γεωργίου και Μαρίας. Αλλά εδώ στο χωριό επί Γερμανών σκοτώθηκαν 2 παιδιά, ο Χρήστος και Παναγιώτης. Γι' αυτό το εκκλησάκι το έχω. Εκκλησάκι του Χριστού και της Παναγίας. Του Χριστού είναι ο Χρήστος και Παναγιώτης, το άλλο το παιδί. Δηλαδή το εκκλησάκι είναι αφιερωμένο το Χριστό στην Παναγία, στους δωρητές Γεώργιο και Μαρία, αλλά και στα παιδιά που σκοτώθηκαν, Παναγιώτου και Χρήστο. Το εκκλησάκι είναι μνημείο και αυτό, όπως είναι μνημείο του Αγίου Γεωργίου και Ιωάννου. Το ασυνήθιστο σε χώρο εκκλησίας είναι μία προτομή πέραν των ανθρώπων της Ορθοδοξίας και κυρίως ιερωμένων ή Αγίων και ό,τι άλλο έχει να κάνει με το χριστιανισμό. Εδώ στις 5 Βρύσσες, στον Ιερό Ναό της Γεννήσεως της Θεοτόκου, υπάρχει και η προτομή του μέγιστου των Ελλήνων βασιλέα, του Μακεδόνα Μέγα Αλέξανδρου. Πάτερ μου, τι ήταν αυτό που εμένα προσωπικά αλλά και πολλούς πιστούς τους προξενεί μία, θα έλεγα, κάποια ερωτηματικά. Τι ήταν αυτό που σας έκανε να έχετε εδώ μπροστά, στην είσοδο, στον άβλιο χώρο του Ιερού Ναού, τον Μέγα Αλέξανδρο? Διαβάζοντας την ιστορία, όταν ο Μέγας Αλέξανδρος έφτασε στα Ιεροσόλυμα, τον υποδέχτηκε εκεί ο εκπρόσωπος του Θεού και ο Μέγας Αλέξανδρος χαιρέτησε, κάνοντας την υπόκριση στον αρχιερέα, και οι αξιωματικοί του είπαν, γιατί Μέγα Αλέξανδρο το κάνεις αυτό εσύ, ο Μέγας Αλέξανδρος, σε έναν άνθρωπο? Και λέει, άνθρωπος του Θεού είναι. Και εκείνο με κίνησε στην περιέργεια ότι ο Μέγας Αλέξανδρος την τιμή που έκανε στον αρχιερέα των Εβραίων με συγκίνησε, και διαβάζοντας τη ζωή του, ειδικά σε ένα συμπόσιο που γράφει, το Θεό δεν πρέπει
να το νομίζετε σαν αυταρχικό. Αλλά ο Θεός είναι ο πατέρας, είναι όλος ο λαός μια οικογένεια και εμείς είμαστε τα παιδιά του. Αυτό με συγκίνησε πάρα πολύ, γι' αυτό και το Μέγα Αλέξανδρο τον έβαλα εδώ στον αύλιο χώρο. Αύλιος χώρος είναι κήπος των Αγίων και των ηρώων της πατρίδος μας. Αμήν. Σας ευχαριστώ, Πάτερ μου. Να συνεχίσουμε. Ναι. Αντέχουμε. Αντέχουμε. Ναι. Σε μια δασόδη περιοχή, δύσβατη, που δυστυχώς δεν μπορούμε να πάμε, αλλά αχνά φαίνεται ο πρώτος σταυρός που τοποθέτησε ο πατέρας Παύλος με τον ερχομό του στις 5 βρύσσες. Ο συμβολισμός, Πάτερ μου, ποιος είναι? 1971, 9 Σεπτεμβρίου, ήρθα στο χωριό ως διευθυντής του Δημοτικού Σχολείου και ως ιερέας. 14 Σεπτεμβρίου, μετά τη Θεία Λειτουργία, είχα ετοιμάσει το σταυρό που φαίνεται 3 μέτρα ο σταυρός και νέος του χωριού, 5-6, τους είπα πάνω να τους στήσουν στο πιο ψηλό μέρος του βουνού για να αγκαλιάζει όλο το χωριό. Γιατί ο σταυρός συμβολίζει τον Χριστό και ο Χριστός συμβολίζει τον σταυρό. Βάλαμε το σταυρό πάνω. Τότε δεν υπήρχαν τα πεύκα. Τα πεύκα μπήκαν μετά και το σκέπασαν το σταυρό. Παραμένει μέχρι σήμερα αλόβητος, ακέραιος και η μόνη του δουλειά είναι να ευλογεί και να προστατεύει το Θεό, το λαό του Θεού, των 5 βρύσεων. Γιατί η ενορία των 5 βρύσεων είναι οι άνθρωποι ξεχωριστοί από όλους τους ανθρώπους. Είναι ευγενέστατοι, είναι πολύ πιστοί και είναι πόντιοι με αρχές ποντιακές, με φιλοξενία και αγάπη ποντιακή, πολύ άπειρη. Πάτερ μου, βρισκόμαστε σε μια περιοχή η οποία είναι σημαντική για το χωριό και για εσάς. Με ένα μικρούλι εκκλησάκι, εδώ λίγο στο ύψωμα, πλησίον του οδικού δικτύου. Τι ακριβώς συμβολίζει αυτό το εκκλησάκι, αυτή η τοποθεσία? Όταν ήρθαν οι πρώτοι κάτοικοι, οι Τούρκοι από το εκκλησάκι 2 χιλιόμετρα πιο πάνω κάναν τζαμί, είχαν τζαμί. Και όταν ήρθαν οι Έλληνες και φύγαν οι Τούρκοι, το τζαμί του μετατρέψαν σε ναό Ορθόδοξο, αμέσως. Και εκεί βάλαν την Παναγία. Μετά το 1937-38 έγινε το νέο χωριό και μεταφέρθηκαν εκεί. Το εκκλησάκι αυτό
το τοποθέτησα ο ίδιος. Απέναντι από την παλιά εκκλησία, δηλαδή το τζαμί, για να μείνει ιστορική η εκκλησία, έβαλα το εκκλησάκι αυτό εδώ, γέννηση της Θεοτόκου. Φύτεψα και ένα πευκάκι, το ένα και Παρίσι, το οποίο έπιασε και προοδεύει. Έτσι το εκκλησάκι αυτό συμβολίζει την παλιά εκκλησία του Παλαιοχωρίου, Παλαιοχώρη λεγόταν εδώ. Και το Παλαιοχώρη το ονόμασαν Πέντε Βρύσσες. Δεν ξέρω από πού πήραν το όνομα και το ονόμασαν Πέντε Βρύσσες. Γι' αυτό έβαλαμε το εκκλησάκι να μείνει αιώνια η εκκλησία της Παναγίας Πεντεβρυσιώτισσας. Αμήν. Σε μια πετρώδη περιοχή, λίγα μέτρα έξω από το χωριό, υπάρχει ένα ακόμα ιερό παρεκκλήσιο, το Πέντε Βρυσσών. Πατέρα Παύλο, η πρόσβαση δυστυχώς δεν είναι τόσο εύκολη και αυτό δείχνει το ζήλο του ιερέα, όπου μαζί με πιστούς κατοίκους των Πέντε Βρυσσών σπέρναν παρεκκλήσια πολεμίστρες, όπως έλεγε ο μακαριστός Μητροπολίτης Λαγκαδά Σπυρίδων. Πάτερ μου, ποιο είναι το παρεκκλήσιο εκεί, σε αυτή την δύσβατη περιοχή? Όνειρο του κατοίκων ήταν να κτίσουν ένα εκκλησάκι του Αγίου Ακινδίνου, που ήταν προστάτης της Σημεράς, του χωριού στο Πόντο. Αποφάσισαμε εκεί να κτίσουμε το παρακλήσι Αγίου Ακινδίνου και Αγίας Σοφίας Κλεισούρας, πόντια κι αυτή. Το βράδυ όμως είδα στον ύπνο έναν παππού που ξεμολογιόταν. Παρουσιάζει και μου λέει, εκεί ψηλά να βάζεις και τη μεταμόρφωση του Χριστού, γιατί στο ψηλότερο μέρος μπαίνει η μεταμόρφωση. Και έβαλα και μεταμόρφωση του Χριστού, Αγίου Ακινδίνου και Αγίας Σοφίας Κλεισούρας. Βοήθησε πάρα πολύ το χωριό, έγινε το εκκλησάκι, οι ίδιοι κτίσανε, ανεβάσανε το νερό, έχει νερό πάνω, βάλουν τη βρύση, φαίνεται η βρύση και έτσι το εκκλησάκι έχει και το νερό το επάνω, εκεί ψηλά. Που αν ανεβεί κανείς ψηλά εκεί, θα βάζει τον τόπο. Βλέπει όλα γύρω τα μέρη και το χωριό, ολάκυρο. Εκεί βάλαμε το εκκλησάκι να βοηθάει σαν πολεμίστρα και ο Χριστός και οι Άγιοι Ακίνδυνος και Αγία Σοφία να προστατεύουν το Θεό από τους δαίμονας. Αμήν. Σε έναν ιδιαίτερο χώρο, στο κημητήριο των Πέντε Βρυσσών, των κεκοιμημένων,
των δικών μας ανθρώπων που δεν βρίσκονται κοντά μας. Υπάρχει μια άλλη ιστορία. Πώς ακριβώς κτίστηκε, ουσιαστικά θα έλεγα οραματίστηκε ο πατέρας Παύλος. Ποια είναι αυτή η πατέρα Παύλο? Η εκκλησία είναι το 1985. Φέρανε έναν και κοιμημένο από Θεσσαλονίκη γιατρό. Το πήγατε στην εκκλησία εκεί? Όχι. Ευθεία το φέραμε από το σπίτι εδώ. Καλά διάβασα, το ενταφιάσουμε. Λέει ο γιος, κάνω ό,τι θέλεις. Ό,τι θέλω να κάνω. Πήρα τηλέφωνο το Σπυρίδωνα και το λέω έτσι. Λέει ενταφιάσέ τον. Κάθισε μετά, διάβασε τον όλη την ακολουθία με τους επιτρόπους, ας φύγουν οι άλλοι. Και το βράδυ επισκεφθήκαμε το Δεσπότη Σπυρίδωνα, έμεινε στο μοναστήρι το πάνω. Πήγαμε, τον είδαμε το Δεσπότη, γέροντα, τον ενταφιάσαμε. Κάναμε αυτά που είπες. Σήκω. Σηκώνεται ο Δεσπότης, έρχεται εδώ, χάραξε το μέρος και κάναμε αυτή την εκκλησία. Η εκκλησία είναι Ανάσταση του Λαζάρου. Και από τότε οποιοσδήποτε και κοιμημένος δεν πάει στην εκκλησία από Θεσσαλονίκη κλπ. Το πηγαίνουμε μέσα, το διαβάζουμε, μετά το ενταφιάζουμε. Και από τότε υπάρχει εκκλησία, κάθε Ανάσταση του Λαζάρου λειτουργούμε εδώ και διαβάζουμε όλους τους και κοιμημένους. Ο Πάτερ. Τους διάβαζα και εγώ, τώρα τους διαβάζω ο άλλος ο Πάτερ, ο οποίος είναι εξαίρετος, ο πατήρ Θωμάς. Και έτσι έμεινε η εκκλησία Ανάσταση του Λαζάρου. Περιμετρικά του χωριού υπάρχει ένα ακόμα παρεκκλήσι. Πατέρα Παύλο, αυτό το παρεκκλήσι, τι σας θυμίζει? Παρεκκλήσι. Θυμίζει. Είναι αφιερωμένο στον Άγιο Σπυρίδωνα, στο Δεσπότη του Λαγκαδά Σπυρίδωνα, στον Άγιο Σπυρίδωνα, στον Άγιο Φίλιππα. Ο Φίλιππας ήταν 42 χρόνια ψάλτης και έπρεπε να βάλω και το όνομά του, Αγίου Φιλίππου. Ο γιος του συνεχίζει, ο Γιώργος, να ψάλει αλλά και να αγιογραφεί. Ό,τι αγιογραφία έχει μέσα είναι το δικό του χέρι. Βάλαμε και τον Άγιο Δημήτριο, ένα γείτονα, ένα καλό παιδί. Είναι αφιερωμένο δηλαδή στον Άγιο Σπυρίδωνα, στον Άγιο Φίλιππα και στον Άγιο Δημήτριο, το μεγαλομάρτυρα Θεσσαλονίκης. Βάλαμε ως φύλακες εδώ να φυλάγουν και να προστατεύουν το χωριό. Ένα ακόμα παρεκκλήσιο όπου θεμελιώθηκε τον Ιούνιο του 1990, αυτό της Αγίας Παρασκευής. Πάτερ μου, τι σας ενέπνευσε
να κάνετε και αυτό το παρεκκλήσι? Εδώ ψάχνοντας είδα κάτι μαζεμένες πέτρες και μια εικόνα της Αγίας Παρασκευής. Εδώ γινόταν πολλά ατυχήματα. Στρατιωτικά αμάξια τα James πέφτανε, αλλά δεν σκοτώθηκε κανείς. Προσπάθησα να κτίσω το εκκλησάκι εδώ Αγίας Παρασκευής, ο οποίος αυτός που το έκτισε δεν πήρε χρήματα. Συγχωρέθηκε. Και ο εργάτης που δούλευε δεν πήρε χρήματα. Έγινε το εκκλησάκι, έβαλα Αγία Παρασκευή και από την άλλη πλευρά Αγίου Χριστοφόρου. Ο Άγιος Χριστόφορος υπάρχει μπαίνοντας στο ζυγό. Άγιος Χριστόφορος. Άγιος Χριστόφορος με βοήθησε πάρα πολύ σαν μαθητή, λέγοντάς το: Άγιε Χριστόφορε, σήμερα Δευτέρα, δεν ξέρω, δεν διάβασα γιατί δούλευα. Πήγαινα ξύλα στο βουνό, ξύλα στο Λαγκαδά. Τα πουλούσα για 10 δραχμές. Και δεν μπορούσα να διαβάσω. Ποτέ 25 μαθητές, 24 εξέταζε, 25 ημέρα δεν με εξέταζε. Αυτό το έχω θαύμα από τον Άγιο Χριστόφορο, τον οποίον έβαλα και εδώ. Και από τότε δεν έγινε κανένα ατύχημα. Ο υδρονομέας του χωριού ο Γιάννης, ο Σταμπαστίδης, έβαλε το νερό. Νερό πίνουν όλοι, πηγαίνουν τα αμάξια τους πάρα πολύ, τα πάντα δωρεάν. Δωρεάν από την Αγία Παρασκευή, τον Άγιο Χριστόφορο. Και είναι οι φύλακες εδώ του χωριού. Φύλακες που, όπως είπα, το κάθε εκκλησάκι είναι φυλάκιο των Αγίων Παρασκευής και Αγίου Χριστοφόρου. Αμήν. Στην είσοδο του χωριού, ερχόμενοι από την πλευρά του Λαγκαδά, υπάρχει μία ακόμα πολεμίστρια. Όπως λέει ο πατέρας Παύλος, κατ' εντολή του μακαριστού Μητροπολίτη Λαγκαδά Σπυρίδωνα. Ένας ιερός χώρος, το παρεκκλήσιο του Αγίου Σάβα και της Αγίας Βαρβάρας. Η ιστορία του ποια είναι, πάτερ μου? Το Οσίο Σάβα. Πρώτη φορά που πήγα στα Ιεροσόλυμα και προσήγησα στο μοναστήρι του Αγίου Σάβα, είδα την ιστορία του Οσίου Σάβα, ο οποίος Όσιος Σάββας είναι Όσιος στην Αλεξάνδρεια. Στο Πατριαρχείο Αλεξανδρίας ο Όσιος Σάββας είναι ο ίδιος Ιερουσαλήμων Όσιος Σάββας. Είπα κι εγώ θα κτίσω ένα εκκλησάκι στον Όσιο Σάββα. Και ήρθα εδώ και σκέφτομαι να κτίσω το εκκλησάκι του Αγίου Σάββα. Έρχεται ένας παππούς και μου λέει: ο πατέρας μου είναι Σάββας και η μάνα μου Βαρβάρα. Θέλω να κτίσω ένα εκκλησάκι. Α, λέω, σένα περίμενα. Και βάλαμε Οσίου Σάββα και Αγίας Βαρβάρας, τη γυναίκα του.
Εδώ γινόταν ατυχήματα πολλά. Βάλαμε τον Όσιο Σάβα, την Αγία Βαρβάρα και πάυσαν τα ατυχήματα. Δεν έγινε από τότε κανένα. Το χώρο τον πιάσαμε εδώ, βάλαμε τα δέντρα. Δέχτηκε όλο το χωριό. Ακόμα και η γείτονας που έχει το χωράφι μας υπέδειξε πώς να το περιφράξουμε και λοιπά και το περιφράξαμε. Και ο Σάββας είναι και αυτός φύλακας και προστάτης των 5 βρύσεων, καθώς η Αγία Βαρβάρα. Αγία Αναστασία η Φαρμακολήτρια, 5 Μαρτίου 2024 και πλέον χρόνια, και Αγίων Υπομονής και Οσίου Παϊσίου του Αγιορείτου. Μία ακόμα πολεμίστρια στην είσοδο ουσιαστικά του χωριού, στις 5 Βρύσες. Πάτερ μου, η ιστορία και αυτού εδώ του ιερού χώρου ποια είναι? Αγία Αναστασία. Την είδα στον ύπνο και με είπε έλα εδώ και με έφερε σε αυτόν τον τόπο. Εδώ θα βάζεις ένα εκκλησάκι και την εικόνα μου ολόκληρη όρθια να ευλογώ ποιος μπαίνει στο χωριό και ποιος φεύγει από το χωριό. Είμαι η Αναστασία η Φαρμακολήτρια, για να δίνω τα φάρμακά μου όποιος μπαίνει και όποιος βγαίνει από το χωριό. Ήρθαμε εδώ, πήρα κάτι Αλβανούς, είπαν ότι ξέρουν να κτίζουν, αλλά δεν ήξεραν να σκάβουν, δεν ήξεραν. Απέναντι ήρθε με το φορτηγό, λέει πάμε να φέρουμε πέτρες από τη γέφυρα της Χρυσαυγής κάτω. Πήγα να φέρουν πέτρες και εγώ έβγαλα το ζωστικό, πήρα το κασμά, χάραξα ακριβώς που με είπε, έσκαψα και μέχρι που να έρθουν άνοιξα τα θεμέλια. Και ήρθα να βάλουν πέτρες και αυτές δεν ξέραν να βάλουν, πάνω τους έβαλα εγώ, ρίξαμε τσιμέντο από πάνω και μετά κλείσαμε το εκκλησάκι. Αγίας Αναστασίας. Είναι ολάκερο το σώμα της και ευλογή. Αργότερα βάλαμε τον Όσιο, την Αγία Σολομονή, την Υπομονή και τον Όσιο Παΐσιο. Τότε έγινε Άγιος, το βάλαμε και προς τιμήν του Οσίου Παϊσίου. Λίγο πολύ το ξέραμε όλοι. Και είναι πράγματι οι φύλακες του χωριού. Και όποιος περνάει και φεύγει, τον ευλογεί η Αγία Αναστασία. Αμήν. Μία από τις αρχικές πολεμίστρες στις 5 Βρύσες είναι το Ιερό Παρεκκλήσιον του Αγίου Αχιλλείου της Αγίας
Εκατερίνης και του Οσίου Παρθενίου, Πάτερ μου. Αυτός ο χώρος, ο ιερός, έχει κάποια ξεχωριστή θύμηση για σας? Είναι στην είσοδο ουσιαστικά του χωριού, θα λέγαμε, ανηφορικά έτσι, όπως πηγαίνουμε σε αυτόν τον ευλογημένο τόπο. Πότε κτίστηκε? Πάνω το έχει. Πρέπει λίγο να το δούμε. Ναι. Θα κάνουμε ένα τρίπλ. Επιτρέπετε να δούμε πότε κτίστηκε. Παππούλη μου δεν το αναφέρει επάνω πότε ακριβώς κτίστηκε αυτός ο ιερός χώρος. Όμως από την κατασκευή του θεωρώ ότι είναι πάνω από 20 χρόνια. 1990. Άρα, Πάτερ μου, πάμε για 34 χρόνια. 34 χρόνια. 1993. 90. Η μέρα του Αγίου Αχιλλείου. Ανέβαινε ο γιος μου με το αυτοκίνητο εκεί. Το δικό μου το αυτοκίνητο. Και αντί να πάρει το δρόμο προς τα δω, θα σκοτωνόταν. Πήρε το δρόμο προς τον Ανήφορο και το αμάξι κάθισε και σώθηκε. Επειδή ήταν το Αγίου Αχιλλείου, χτίσαμε το παρακλήσι του Αγίου Αχιλλείου, Αγίας Εκατερίνης στη μάνα του και Αγίου Παρθενίου των Αγίων των Καρκινοπαθών. Είναι αφιερωμένο το εκκλησάκι αυτό. Από τότε παραμένει. Όταν το χτίσαμε, δασάρχης στο Λαγκαδά ήταν ένας παλιός συμμαθητής δικός μου από το Καβαλάρι, ο Πασχάλης ο Μυρόβαλης. Τον επισκέφτηκα και τον είπα θα κτίσω ένα εκκλησάκι, μου λέει να το κτίσεις. Και με έδωσε άδεια και κτίστηκε από την εποχή του. Και όλοι οι δασάρχες το σεβάστηκαν και υπάρχει μέχρι σήμερα και παραμένει και θα παραμένει. Έτσι το εκκλησάκι αυτό δέχεται πολλούς προσχυνητές και πολλά θαύματα επιτελεί. Όλοι οι Άγιοι και ο Άγιος Αχίλλειος, προστάτης Λαρίσης, Αγία Εκατερίνη, η Αγία και προστάτα της Ιεράς Μονής του Σινά και Αγίος Παρθένης Λαμψάκου, επίσκοπος στη Λάμψακο στη Θράκη, επιτελούν πολλά θαύματα και κυρίως στους καρκινοπαθείς. Γι' αυτό πάντα είναι ανοιχτή η εκκλησία και πάντα έρχονται προσχυνητές, προσχυρούν και παίρνουν τη χάρη τους, την ευλογία τους. Και εκτός αυτό είναι προστάτης της ενορίας. Το εκκλησάκι εδώ είναι πολεμίστρα που μέσα μένουν οι φύλακες Άγιοι, Αχίλλειος, Αγία Κατερίνη, Αγίος Παρθένιος, οι φύλακες της ενορίας 5 βρύσεων. Αμήν. Ένα οδηπορικό ξεχωριστό με πολλή ευλάβεια από ένα γέροντα, από ένα πρεσβύτερο, από έναν πανεπιστημιακό, από έναν εκπαιδευτικό, από έναν απλό ιερέα ενός μικρού προσφυγικού χωριού, το 5 Βρυσών, τον πατέρα Παύλο Καρατζήρη, το θεολόγο. Από ψυχής, από καρδιάς μπορώ να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ, Πάτερ μου, που έκανες όλη αυτή την θυσία να παρουσιάσουμε σήμερα
όλο αυτό το πνευματικό έργο που έγινε μαζί με τους χωριανούς της Τζιμεράς των 5 Βρυσών, προεξέχοντος και η Χνηλάτη εσένα τον ίδιο. Η χαρά η δική μας είναι ότι μας δόθηκε η ευκαιρία να δείξουμε ένα άλλο πρόσωπο του τόπου μας, της πατρίδας μας. Πώς ένας ιερέας σε ένα μικρό χωριό μπορεί να κάνει θαύματα, κτίζοντας κατά συμβουλή από τον μακαριστό Μητροπολίτη Λαγκαδά Σπυρίδωνα πολεμίστρες να διώξουν, να διώχνουν το κακό, τον έξω από εδώ μέσα στο χωριό. Δεν ξέρω αν αυτό επετεύχθη. Ξέρω όμως αυτό που είδα με τον πατέρα Παύλο, με τους ανθρώπους που είναι κοντά μου, να κάνουμε αυτό το διπορικό, ιερούς χώρους, μικρούς ή μεγάλους. Προσπαθήσαμε με τις δυνάμεις μας, λόγω και της υψηλής ζέστης, της υψηλής θερμοκρασίας, να δείξουμε τα περισσότερα. Υπάρχουν ακόμη κι άλλα. Και όλα αυτά γίνανε με πολύ αγάπη, με πολύ ζήλο και ιδιαίτερη προσοχή από τον πατέρα Παύλο και τους συγχωριανούς του. Ήθε, μακάρι να υπάρχουν μιμητές σε όλη την πατρίδα μας. Πατέρα Παύλο, σε ευχαριστώ για τις δυνάμεις σου, την αγκαλιά σου, τη ζεστασιά σου, να μας δώσει την ευκαιρία να κάνουμε αυτό το διπορικό, το οποίο θα είναι ευλογία και η δική σου ευλογία να είναι διδακτικό και σε άλλους τόπους της πατρίδας μας, σε άλλα χωριά, κομμοπόλεις και όπου υπάρχει ανάγκη προστασίας όλων μας και ξεχωριστά του καθενός από κάθε κακό. Εγώ να ευχαριστήσω και σένα, Γιώργη, αλλά και τους συνεργάτες. Σε ευχαριστώ, σε ευχαριστούμε, ο Γιώργος, ο Νικόλας. Ο Γιώργος και ο Νικόλαος, πατέρας και υιός, να είναι υγιείς, αλλά ευχαριστώ και την πρόεδρο του χωριού, την Εύα. Ευχαριστώ το Εκκλησιαστικό Συμβούλιο, τον Παναγιώτη, τον Ανδρέα και Γιώργιο. Ευχαριστώ τους προέδρους του Πολιτιστικού Συλλόγου, τον πρόεδρο του Αθλητικού Συλλόγου, που είναι συμπαραστάτες όλοι στο έργο της Εκκλησίας και προπαντός στο έργο πάνω στη μεταμόρφωση του Χριστού, στον Αγίο Ακίνδυνο και στην Σοφία την Ποντία, που ανεβάσαν το νερό με κόπους, με έξοδα και στήσαν και τη βρύση που θυμίζει την παλιά πόλη της Τσιμεράς. Γι' αυτό βάλαμε το εκκλησάκι εκεί, το Αγίου Ακινδύνου της Αγίας Σοφίας Κλεισούρας. Όλους ευχαριστώ και όλοι όσοι βοήθησαν και όσοι δεν βοήθησαν. Τους ευχαριστούμε και παρακαλούμε το Θεό και ειδικά τους Αγίους που φωλιάζουν στις πολεμίστρες στα εκκλησάκια να βοηθούν και τους κατοίκους των 5 βρύσεων και όσοι περνούν από τις 5 βρύσες και όσοι δεν περνούν να τους βοηθούν και να τους ευλογούν. Αμήν. Σας ευχαριστούμε πολύ και εγώ μέσα από την καρδιά μου να ευχαριστήσω όλους τους υποστηρικτές της εκπομπής «Ο Τόπος μας», εμένα τον ίδιο, όπου προσπαθήσαμε όλοι μαζί, γνωστοί, άγνωστοι υποστηρικτές,
έναν ξεχωριστά να κάνουμε αυτό το οδηπορικό σε έναν αγιότοπο που λέγεται Πέντε Βρύσσες. Να είσαστε καλά.